μέσα στην εκκλησία του Αγίου Παντελεήμονα. Νέα εισβολή Ισλαμιστή. Είναι συνηθισμένο φαινόμενο, λέει ο ιερέας της εκκλησίας, του Αγίου Παντελεήμονα. Δεν είναι, πολλές φορές τα έχουμε δει και τα ζούμε καθημερινά, λέει εκεί ο ιερέας. Και ο ιερέας και ο νεοκόρος και όλοι οι φίλοι, παιδί, είναι εικόνα που θα δούμε τώρα και δυστυχώς μας προβληματίζει. Δεν είναι Ισλαμαμπάντ, δεν είναι Κανταχάρ ούτε Καμπούλ. Είναι Άγιος Παντελεήμονας αχαρνών αυτό που θα δούμε. Και πραγματικά δεν ξέρω πώς θα το αντιμετωπίσει και πώς μπορεί να το αντιμετωπίσει ο κόσμος και ένας χριστιανός βλέποντας αυτό το πράγμα. Για πάμε. Το θέμα είναι η πολιτεία πώς θα το αντιμετωπίσει. Πραγματικά, μιλάμε για ακραίο εξτρεμισμό. Πάμε να δούμε παρακαλώ πολύ αυτή τη νέα επίθεση Ισλαμιστής στην εκκλησία του Αγίου Παντελεήμονα. Το πιο απαράδεκτο δυστυχώς είναι ότι δεν είναι η πρώτη ούτε η δεύτερη φορά που συμβαίνει αυτό το γεγονός. Είναι συνεχόμενα γίνεται, επαναλαμβανόμενα γίνεται η συγκεκριμένη επίθεση Ισλαμιστών στην εκκλησία του Αγίου Παντελεήμονα, όπου ο ιερέας το είπε και στο μικρόφωνο. Μην ανησυχείτε, φαινόμενο, είναι γνώριμό μας. Ναι. Και εγώ ρωτάω, ποιος μας λέει, βρε Χαράκε, συγγνώμη. Να τους μπαγκλαρώνουν και να τους στέλνουν στη χώρα τους. Ακριβώς. Δεν κατάλαβα. Ποιος μας λέει ότι αυτό δεν είναι μια προπαρασκευαστική για να δούνε ποιες είναι οι αντιδράσεις μέσα σε ένα ναό όταν κάποιος εισβάλλει. Ποιος μας λέει ότι αυτός δεν είναι βαλτός. Ποιος μας λέει ότι αυτό δεν είναι μια παραστρατιωτική επιχείρηση. Τύπου false flag. Βάλτε ήχο παρακαλώ. Πρέπει να υπάρχει. Και ξέρετε τι είναι. Βάλτε ήχο, βάλτε ήχο. Το φαινόμενο. Αυτά τα βλέπουμε στη γειτονιά μας. Μιλώντας με τον ιερέα, η Σταυρούλα Λούρου μίλησε χτες, ξανά στο τηλέφωνο, τι σου έλεγε? Ότι έχουν συνεχώς τέτοια φαινόμενα στην Εκκλησία του Αγίου Παντελεήμονα Αχαρνών. Έχουν γίνει και άλλα τέτοια πολλά περιστατικά και είναι μόνιμα σε μια κατάσταση άνθρωποι που πρέπει να τους βγάζουν εκτός Εκκλησίας. Να για να μην δημιουργείται και η συγκεκριμένο συνήθεια, έτσι. Περιστατικό, τυδοποιήθηκε η αστυνομία, αλλά μέχρι να πάει η αστυνομία, ο συγκεκριμένος είχε γίνει άφαντος. Βέβαια. Μέχρι να έρθει ο επόμενος, δυστυχώς. Πάμε να δούμε τώρα, πάμε να δούμε τώρα. Είναι στην Αγία Σοφιά μας. Α, πάμε να δούμε εκεί. Άλλες εικόνες. Ναι, το... Άλλες εικόνες. Το πράγμα πολύ περισσότερο, νομίζω, Φίλιππε, πραγματικά άλλες εικόνες από την Αγία Σοφία και από πού, από την αυτοκρατορική πύλη, όπου λέγεται μάλιστα ότι τα ξύλα με την οποία φτιάχτηκε η αυτοκρατορική πύλη είναι από την κυβωτό του Νόε. Κάποιοι φαίνεται λοιπόν ότι βρήκανε χώρο πάνω στην αυτοκρατορική πύλη προκειμένου να βανδαλίσουν, να καταστρέψουν και να δημιουργήσουν προβλήματα ακόμα και στα μάρμαρα στα οποία υπάρχουν στο χώρο. Λοιπόν, κάτι το οποίο θεωρήθηκε άκρως απαράδεκτο
Και φυσικά, όπως καταλαβαίνεις, το Υπουργείο Εξωτερικών της χώρας μας μίλησε για ένα αποτρόπαιο περιστατικό και ότι πρέπει οπωσδήποτε να οδηγηθούν στην δικαιοσύνη όλοι όσοι είναι υπεύθυνοι. Μέχρι στιγμής η τουρκική δικαιοσύνη δεν έχει κάνει το παραμικρό και ανταυτού έρχεται παρακαλώ ο κύριος Σουλεϊμάν Σοϊλού, ναι, ο υπουργός τους, να μας εσωτερικών πει, της Τουρκίας. Ναι, ο υπουργός εσωτερικών της Τουρκίας να μας πει τι, να μας πει επί της ουσίας ότι φυσικά και όσο εσείς κοιμόσασταν στην πανδημία κύριοι, εμείς κάναμε τέμενο στην Αγία Σοφία. Ενώ έφτασε στο σημείο να φτάσει μέχρι και κάτω την Ανατολική Μεσόγειο, αναφερόμενος στους υδρογονάνθρακες, λέγοντας ότι ας ασχοληθούν τώρα οι ΗΠΑ μαζί μας, όπως και η Ευρώπη. Κάναμε ένα τέτοιο βήμα χωρίς να φοβηθούμε κανένα στον κόσμο, που δείξαμε την ισχύ μας και είπαμε αν υπάρχει φυσικό αέριο στην Ανατολική Μεσόγειο, τότε οι ιδιοκτήτες του είμαστε εμείς. Μάλιστα. Αυτά λοιπόν υποστηρίζουν οι κύριοι Τούρκοι, οι οποίοι όπως καταλαβαίνετε καταστρέφουν ένα μνημείο το οποίο είναι πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO όλου του πλανήτη. Και για μας θρησκευτικής. Και για μας φυσικά το ύψιστο, έτσι, θρησκευτικό μνημείο βυζαντινής εποχής που υπάρχει και ευχόμαστε να υπάρχει στους αιώνας των αιώνων. Έτσι κατά την Αγία Σοφιά οι Τούρκοι βανδαλισμοί. Σκουπίδια και σκόνη μέσα στο ναό. Δείτε εδώ πέρα τις εικόνες ντροπής που πραγματικά μας στεναχωρούν όλους εμάς, γιατί βλέπουμε την κυριολεκτική βεδήλωση του χώρου. Είναι ντροπή, πραγματικά σου δημιουργεί λύπη αλλά και εκνευρισμό αυτές τις ημέρες να βλέπεις αυτές τις εικόνες. Βλέπουμε εδώ πέρα. Συμπεριφέρθηκαν σαν γουρούνια αυτοί που το έκαναν. Γιατί μάλιστα, πραγματικά πρέπει να σεβόμαστε τις θρησκείες όλων και εμείς... Τα γουρούνια έχουν αξία. Έλατε. Έλατε. Μάλιστα. Πάμε να δούμε τις προσφορές από την εταιρεία FF Stroma, την ελληνική εταιρεία.